Aprilia Dorsoduro 750 Factory. Είναι η exclusive έκδοση του Aprilia Dorsoduro 750 και στοχεύει στους αναβάτες που θέλουν μια ξεχωριστή μοτοσυκλέτα σχεδιασμένη να τραβά τα βλέμματα. Η σχεδίαση ακολουθεί τις Supermoto γραμμές, αν και το βάρος είναι σχετικά υψηλό στα 185 κιλά, στοιχείο που περιορίζει τις πραγματικές Supermoto δυνατότητες. Ένα πληρέστατο πακέτο αξεσουάρ υποστηρίζει το προσωνύμιο factory της μοτοσυκλέτας. Η χρήση των ανθρακονημάτων έχει γίνει ακριβώς. Τα πλανά του ρεζερβουάρ, το μπροστινό φτερό και το προστατευτικό κάλυμα γύρω από την πλημμυριά είναι κατασκευασμένα από πραγματικά ανθρακονήματα. Η σέλα είναι μαύρη με κόκκινες γραφές που δίνουν ένα special τόνο στην εμφάνιση. Κόκκινο είναι και το μπροστινό μέρος του πλαισίου. Τα μηχανικά μέρη της μοτοσυκλέτας δεν διαφέρουν από αυτά του Aprilia Dorsoduro 750, όμως αυτό δεν ισχύει για τα φρένα και τις αναρτήσεις. Τετραέμπολες ακτινικές αγκάνες της Brembo δίνουν έναν άλλο αέρα στο μπροστινό σύστημα και προσφέρουν εξαιρετική ισχύ επιβράτησης. Το πυρούνι κατασκευάζεται από τη ZAX και διαθέτει ρύθμιση της προφόρτισης του ελαττηρίου, της απόσβεσης συμπίεσης και της απόσβεσης επαναφοράς. Οι αποσβέσεις όμως χωρίζονται στα δύο καλάμια. Το αμορτισέρ προέρχεται επίσης από τη ZAX. Είναι πλήρως ρυθμιζόμενο, όμως στο πίσω μέρος δεν υπάρχει σύστημα μοχλισμού, στοιχείο που θα έκανε προοριστική τη λειτουργία της ανάρτησης. Ο κινητήρας αποδίδει 95 ύπους και έχει φορτικότητα 750 κυβικά εκατοστά. Χαρακτηρίζεται από την ομαλή του λειτουργία και το σύστημα Ride-by-Wire μεταφέρει τις εντολές του αναβάτη με ηλεκτρικό σήμα στο σύστημα διαχείρισης του κινητήρα. Η θέση οδήγησης είναι φιλική και οι γωνίες που τοποθετεί το σώμα είναι φυσικές και άνετες. Η ανάρτηση όμως είναι αρκετά σκληρή, στοιχείο που περιορίζει την άνεση και χαρακτηρίζει την οδική συμπεριφορά. Τα σκληρά ελαττήρια και η περίεργη κατανομή του βάρους απαιτούν επεμβάσεις στις αναρτήσεις ώστε να αποκατασταθεί η ομοιομορφία. Η κατάσταση βελτιώνεται με αλλαγή στις ρυθμίσεις, όμως η σκληρή αίσθηση τελικά δεν εξαφανίζεται. Το Dorsoduro 750 Factory είναι μια εντυπωσιακή μοτοσυκλέτα για τον δρόμο που στους χαλαρές βόλτες θα αποζημιώσει τον αναβάτη. Εάν όμως ο ρυθμός ανέβει, ο αναβάτης θα συναντήσει περιορισμούς όπως το βάρος και η συμπεριφορά της ανάρτησης θα τον οδηγήσουν να μειώσει το ρυθμό και να απολαύσει τη βόλτα. Εκεί ακριβώς βρίσκεται και το δυνατό σημείο της μοτοσυκλέτας.